είτε από το ελληνικό είτε από το ξένο ρεπερτόριο. Το Join the Club 2 θεωρώ ότι είναι ένα πολύ χορταστικό CD γιατί είναι διπλό ελληνικό και ξένο. Έχει 19 και 18 τραγούδια αντίστοιχα. Και έχει και πολλά τραγούδια τα οποία φτιάχτηκαν ειδικά για το CD. Και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Και εμείς, Έμι μου, σε σχέση με τα μεγάλα κλαμπ που δουλεύεις, που είδες, μπορείς να μας πεις κάτι για το δικό μας? Από το ελάχιστο που είμαι τώρα εδώ, γιατί μόλις μπήκα, έλεγα τώρα στο συνεργάτη μου τον Χρήστο, του λέω κοίτα τι ωραίο που είναι και μου αρέσει ειδικά ο πάνω οροφός που το πριβέ νομίζω ότι είναι αυτό, έτσι. Είναι φοβερά ωραίο εδώ κοσμημένο, θα μπορούσε να είναι κλαμπ σε κάποια μεγάλη ευρωπαϊκή πόλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Θέμη μου. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε.